dancing. Το κοινό επέλεξε τους αγαπημένους του. 4 αποχώρησαν από το διαγωνισμό. Και οι τελευταίοι 6 διεκδικητές θα έχουν μία ευκαιρία, ένα χώρο για να διεκδικήσουν την ψήφο του κοινού. Ο τελικός είναι σε απόσταση αναπνοής και απομένουν 2 θέσεις. Ποιος θα έρθει πιο κοντά στο έπαθλο των 100.000 λιρών και θα αποδείξει ότι πρέπει να χορέψει, είναι ο τελευταίος ημιτελικός. To Got to Dance live on Sky One HD. It's our last semi-final.